Καλησπέρα σας. Σήμερα η Empirical Consulting θα σας παρουσιάσει πώς να διαβάσετε ένα ισολογισμό. Οι οικονομικές καταστάσεις χωρίζονται σε τρεις βασικές κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι το αποτέλεσμα της εταιρείας, δηλαδή το κέρδος ή η ζημιά της επιχείρησης. Η δεύτερη κατηγορία είναι η περιουσία και υποχρεώσεις της επιχείρησης ή ενεργητικό και παθητικό, που ονομάζονται μαζί ισολογισμός. Και η τρίτη κατηγορία είναι η κίνηση των μετρητών ή ταμειακές ροές. Στο αποτέλεσμα της εταιρείας παρατηρούμε 4 βασικά σημεία. Πρώτον, τις πωλήσεις της επιχείρησης, όπου μπορούμε να αντιληφθούμε το μέγεθος της εταιρείας, και αν αφαιρέσουμε το κόστος πωλήσεων από τις πωλήσεις, έχουμε το μεικτό αποτέλεσμα της επιχείρησης ή διαφορετικά margin. Η διαίρεση του μεικτού κέρδους με τις πωλήσεις μας δίνει ένα σημαντικό ποσοστό, που είναι το μεικτό περιθώριο κέρδους, που μας δείχνει με τι περιθώριο κέρδους δουλεύει η επιχείρηση στην αγορά και μπορεί να συγκριθεί με τα αντίστοιχα περιθώρια κέρδους του κλάδου για να μας δώσει χρήσιμα συμπεράσματα για τη δυναμικότητα της επιχείρησης. Εάν από το μεικτό κέρδος αφαιρέσουμε τα λειτουργικά έξοδα της επιχείρησης και τυχόν έσοδα, προκύπτει το λειτουργικό αποτέλεσμα της επιχείρησης ή διαφορετικά EBITDA, που μας δείχνει την αποτελεσματικότητα της επιχείρησης. Το EBITDA είναι ευρέως γνωστό και μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα επιχειρήσεων. Ακολουθούν οι τόκοι με βάση το δανεισμό της εταιρείας και οι αποσβέσεις με βάση τα πάγια και τις επενδύσεις της εταιρείας. Μετά την αφαίρεση των τόκων και αποσβέσεων προκύπτει το κέρδος ή ζημιά της επιχείρησης προφόρων. Ας προχωρήσουμε στη δεύτερη κατηγορία, που είναι η περιουσία και οι υποχρεώσεις της επιχείρησης. Η περιουσία της επιχείρησης αποτελείται από 4 βασικούς τομείς. Πρώτον είναι τα πάγια, δηλαδή οικόπεδα, κτίρια, μηχανήματα. Δεύτερο, τα αποθέματα, όπου είναι το προϊόν που έχει αγοραστεί ή φτιαχτεί από την επιχείρηση αλλά δεν έχει πουληθεί ακόμα και είναι για παράδειγμα στις αποθήκες της. Ακολουθούν τα μετρητά στο ταμείο και τελευταίο οι οφειλές των πελατών προς την επιχείρηση, στους οποίους έχει δοθεί πίστοση. Πριν ξεκινήσουμε με τις υποχρεώσεις, να τονίσουμε ότι κάθε επιχείρηση την παρακολουθούμε ως μια ξεχωριστή οντότητα, γι' αυτό και οι μέτοχοι στους οποίους ανήκει η επιχείρηση βρίσκονται στις υποχρεώσεις της επιχείρησης. Όπως παρατηρείτε, υπάρχει σύνδεση του αποτελέσματος που είδαμε πριν με τις υποχρεώσεις. Δηλαδή, εάν η επιχείρηση βγάλει κέρδη μετά τους φόρους και τα ενδεχόμενα μερίσματα, τότε αυτό το κέρδος μεταφέρεται φυσικά στους μετόχους στους οποίους ανήκει η επιχείρηση. Το ίδιο βέβαια συμβαίνει και με τις ζημιές που μειώνουν το αρχικό κεφάλαιο που έβαλαν οι μέτοχοι. Εκτός λοιπόν από τους μετόχους, η επιχείρηση μπορεί να έχει υποχρεώσεις και προς τις τράπεζες, δηλαδή δάνεια, όπως επίσης και προς τους προμηθευτές της, εάν αγόρασε με πίστοση για παράδειγμα τις πρώτες ύλες για το προϊόν της. Τέλος, θα δούμε την κίνηση των μετρητών ή διαφορετικά τις εισρωές και εκροές, όπου προκύπτει από 3 κατηγορίες. Ξεκινάμε πάλι από το αποτέλεσμα προφόρων, όπως παρατηρείτε, όπου αφαιρούμε τα στοιχεία που δεν είναι μετρητά, όπως για παράδειγμα οι αποσβέσεις. Λαμβάνουμε υπόψη την κίνηση του κεφαλαίου κίνησης, δηλαδή τη μείωση ή αύξηση των αποθεμάτων, των απαιτήσεων και των υποχρεώσεων, και με βάση τις εισπράξεις από τις πωλήσεις της επιχείρησης και τις πληρωμές των εξόδων της επιχείρησης, καταλήγουμε στην κίνηση των μετρητών από τη λειτουργία της επιχείρησης. Αυτό το αποτέλεσμα είναι σημαντικό για να διαπιστώσουμε εάν η επιχείρηση έχει θετική κίνηση μετρητών απευθείας από τη λειτουργία της. Δεύτερη κατηγορία είναι οι χρηματοδοτήσεις, δηλαδή εάν έχει πάρει καινούργια δάνεια η επιχείρηση, ειδικά αν είναι αρνητική η κίνηση μετρητών από τη λειτουργία, με αποτέλεσμα να χρειάζεται χρηματοδότηση, όπως επίσης και τις τυχόν αποπληρωμές δανείων. Τέλος, είναι οι επενδύσεις, όπου μπορεί να έχει αρνητική κίνηση, όμως οι επενδύσεις μπορούν να αποβούν κερδοφόρους μελλοντικά. Επίσης μπορεί να υπάρχουν και εκροές για πληρωμές μερισμάτων προς τους μετόχους. Εδώ μπορούμε να διαπιστώσουμε και αν η επιχείρηση πούλησε κάποιο ακίνητο στη διάρκεια της χρονιάς, που μπορεί να έχει επηρεάσει θετικά, όμως εκτάκτως το αποτέλεσμα. Από αυτές τις 3 κατηγορίες προκύπτει η αύξηση ή μείωση στα ταμειακά διαθέσιμα της επιχείρησης στη διάρκεια της χρονιάς και αντιλαμβάνεστε το πόσο σημαντικό στοιχείο είναι να γνωρίζουμε τη ρευστότητα της επιχείρησης. Εάν αφαιρέσουμε αυτή την κίνηση στη διάρκεια της χρονιάς από τα ταμειακά διαθέσιμα στην αρχή της χρονιάς, θα προκύψουν φυσικά τα ταμειακά διαθέσιμα που έχει επιχειρήσει στο τέλος της χρονιάς. Εάν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση ή βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο info@empirical.gr ή στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση www
wempirical.gr. Επίσης μπορείτε να βρείτε είτε εδώ στο κανάλι μας είτε στο site και άλλα βίντεο που σχετίζονται με τα χρηματοοικονομικά και τη διοίκηση επιχειρήσεων. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια.